Σήμερα θα σας δείξω πώς να κερδίσετε πολλά δωρεάν αντικείμενα στο Roblox. Λοιπόν, θα μπούμε στο παιχνίδι αυτό με το κρέμα που είναι Ultra Easy Obby. Πατάμε. Ωραία, και πρέπει να ολοκληρώσετε όλο το parkour και μετά στο τέλος θα έχει ένα spin που θα έχει διάφορα αντικείμενα. Συνήθως νομίζω ότι τα περισσότερα από εκεί είναι για αγόρια και υπάρχουν και για κορίτσια. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχετε εδώ πέρα διάφορα σκηνικά που θα φορέσετε. Έχετε διάφορα, θα να το πίσω. Να είναι parkour. Ωραία, πέρασα μερικά, φτάσαμε στα 6 σεκουντάρια. Το βλέπετε πέρα. Στα 3 σεκουντάρια. Και λίγες σεκουντάρια. Επίσης, μετά να βρούμε το ρόλο. Αυτή την ωραία φάση που μου αρέσει. Και θα σας δείτε πώς να σχεδιάσετε. Πάμε να φτάσουμε στα 30 σεκουντάρια. Και πάμε στα 11. Περνάμε αυτό εδώ πέρα. Που αύριο φτάσει τη μεγάλος άνθρωπος. Να δούμε. Έχει πολλά χρώματα δηλαδή. Και μια σχολή με χρώματα. Δεν είναι κάτι σφαίρο. Δεν πρέπει να είναι διαφορετικές χρώματα. Να είναι το δικό μου το ρουλάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Σαν το πράγμα εδώ πέρα είναι πιο ανοιχτό το βιβλίο. Εσάς που είναι, γράψτε στα σχόλια. Βέβαια, αν θέλετε πάλι και άλλα τέτοια βίντεο με δωρεάν αντικείμενα, πατήστε like για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε σας αρέσουν αυτό το βίντεο. Τέλος, παιδιά, φτάσαμε στα από το 30 στα 50. Τώρα έχουμε να κάνουμε άλλα 20. Όχι, ξεκινάμε το μαρτύριο πάρει. Πάμε και τις σφαίρες ακόμα. Και το δικαιώριο στο 50 είναι δεξί. Είναι πολύ κακό. Δηλαδή εντάξει τώρα. Να ξέρετε ότι το είναι δύσκολο. Τώρα περνάμε από την πύλη και τώρα. Επίσης, παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε μια γραφή για το κανάλι. Και ήρθε η ώρα για το τέλος του τουαλέτα. Φτάσαμε, παιδιά. Τώρα εσείς κάνετε το κομμάτι. Λοιπόν, να κάνετε λίγο τόσο τροχός ή σπιν. Πάρετε το σπιν, τέλος πάντων πηγαίνετε στο τροχό. Και όσο ο τροχός γυρίζει, σας δίνει ένα δωρεάν αντικείμενο, ας πούμε να μην πετύχει το καβέλι. Πατάμε το OK. Και μετά από λίγο μας βάζει κάτι. Περιμένουμε. OK. Μένουμε με το σας και με κάτι άλλο. Εδώ πέρα. Περιμένετε να τελειώσει και τόσο χρόνος και ξαναπατάτε.
Είναι το πλούτο, χρηστή το τρόπο και λέει όλους free other items. Πατάτε, εγώ τα τυχα όλα εκτός από τα φτερά. Τα φτερά θα το κερδίσω. Και αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Γεια σας, ελπίζω να σας αρέσει το αντικείμενο.